Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα από τα βίντεό μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο και δεν είναι άλλο από την ομοφυλοφιλία και το αν υπήρχε ή όχι στην αρχαία Ελλάδα. Έχει σχηματιστεί μεγάλος όγκος φιλολογίας και παραφιλολογίας που περιτριγυρίζει αυτό το θέμα και δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη απάντηση συνήθως. Άλλοι πιστεύουν πως η ομοφυλοφιλία στην αρχαία Ελλάδα όχι απλά υπήρχε, αλλά ότι γινόταν ένας μικρός χαμός. Άλλοι πάλι θεωρούν ότι ήταν πιο περιορισμένα τα πράγματα και δεν είναι αυτή η πραγματική εικόνα για την αρχαία Αθήνα και Σπάρτη. Αν σας ενδιαφέρει να μάθετε, πρώτον, αν υπήρχε ομοφυλοφιλία με τη σημερινή της μορφή στην αρχαία Ελλάδα. Δεύτερον, ποιοι ήταν οι νόμοι και αν υπήρχαν περιορισμοί για τους τότε ομοφυλόφιλους, αλλά και το αν ήταν ή όχι ομοφυλόφιλος ο Μέγας Αλέξανδρος, συνεχίστε να βλέπετε αυτό το βίντεο. Πάμε αρχικά να ξεκαθαρίσουμε μερικούς όρους που θα χρησιμοποιούμε κατά τη διάρκεια του βίντεο, όπως οι όροι εραστής, κίνεδος κτλ. Για να καταλαβαίνόμαστε. Δεν μπορούμε φυσικά να αναφερθούμε σε ένα τόσο σημαντικό θέμα της αρχαιότητας, εάν δεν χρησιμοποιήσουμε τους όρους με την σημασία που είχαν τότε. Γιατί φυσικά η γλώσσα μας έχει εξελιχθεί και στη σημερινή εποχή έχει διαφοροποιήσει το νόημα κάποιων λέξεων. Πάμε λοιπόν να δούμε τι σήμαιναν αρχικά οι λέξεις εραστής και ερώμενος. Σύμφωνα λοιπόν με τον ορισμό και κάποια στοιχεία που έχω μαζέψει εδώ στο κινητό μου, ο εραστής ήταν ο δάσκαλος και ο ερώμενος ήταν ο μαθητής. Όπως γνωρίζετε, στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε κατοίκον διδασκαλία. Ο εραστής λοιπόν είναι ο άνθρωπος, ο παιδαγωγός, ο οποίος θα μεταδώσει τη γνώση και την ηθική διάπλαση στον μαθητή, και φυσικά ο μαθητής, ο ερώμενος, είναι αυτός που δέχεται τη γνώση και τα ερεθίσματα. Ο ερώμενος έχει μεγάλα συναισθήματα αγάπης, σεβασμού και θαυμασμού προς τον παιδαγωγό του ή αλλιώς τον εραστή του. Ο έρωτας λοιπόν στον οποίο αναφερόμαστε σε αυτή την περίπτωση δεν έχει να κάνει καθόλου με την σεξουαλική επαφή και τον έρωτα στη μορφή που τον έχουμε στο μυαλό μας σήμερα. Ο έρωτας αυτός σήμαινε σεβασμό, φιλία, αγάπη, καθώς ο εραστής, δηλαδή ο διδάσκαλος, θα έδινε στο μαθητή του όλα τα ερεθίσματα και θα ήταν πρότυπο και δείγμα συμπεριφοράς για αυτόν. Στην αρχαία Ελλάδα, για να χαρακτηρίσουν κάποιον ομοφυλόφιλο, τον έλεγαν κίνεδο. Δεν υπήρχε η λέξη ετεροφυλόφιλος ή ομοφυλόφιλος. Κίνεδος από το κοινό την εδώ, που σημαίνει την τροπή. Γενικότερα αυτή η λέξη είναι υβριστική, δεν έχει κάποια θετική σημασία, δεν μπορούμε να της αποδώσουμε κάτι το θετικό. Και το κινεδεύομαι, που σημαίνει είμαι ενεργητικός ομοφυλόφιλος. Πάμε να δούμε τι σήμαινε η λέξη πες. Ο πες, δηλαδή το παιδί, σήμαινε είτε ένα άτομο, ένα αγόρι κάτω των 18, είτε ένα αγόρι κάτω των 20 ετών. Η λέξη παιδεραστής λοιπόν τι σημαίνει? Είναι αυτός που θαυμάζει το παιδί, το νέο. Είναι αυτός ο οποίος εξιδανικεύει ενδεχομένως ένα μικρό αγόρι και την ομορφιά του, το μυαλό του κτλ. Αυτό βλέπουμε και μέσω πολλών αγαλμάτων και μνημείων που έχουμε πως ίσχυε στην αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή υπήρχε ένας θαυμασμός ως προς τα όμορφα αγόρια, τα νεαρά αγόρια, τα ρωμαλαία αγόρια κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι η παιδεραστία είχε τότε τη σημερινή της έννοια. Βασικά δεν σημαίνει καθόλου αυτό. Και αυτό αποδεικνύεται και θα το αποδείξουμε αργότερα. Και τέλος θα αναλύσουμε τον έρωτα. Σύμφωνα με τον Πλάτωνα. Ο έρωτας στον Πλάτωνα είναι κατεξοχήν πνευματικός και όχι σαρκικός. Αυτό φαίνεται ξεκάθαρα μέσα και από τα δύο του κείμενα. Όποιος έχει κάτσει, τα έχει διαβάσει, τα έχει αναλύσει, θα το καταλάβει αυτό. Επομένως, όταν μιλάμε για έρωτα, να έχουμε στο μυαλό μας πως είναι κάτι παραπάνω από τον σαρκικό έρωτα που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας. Είναι κυρίως εγκεφαλικός, πνευματικός έρωτας και έχει να κάνει με την έλξη των μορφών, που βασίζεται σε μια άλλη ιδέα, σε μια μνήμη που έχουμε από το παρελθόν και που τη συναντάμε στο άλλο μας μισό. Και αυτό το αναφέρω για να αποδείξω πως όταν μιλάμε για έρωτα στην αρχαία Ελλάδα, είτε ομοφυλόφιλο είτε ετεροφυλόφιλο, δεν αφορά τη σαρκική επαφή και την απόλαυση. Περνάμε τώρα σε ένα αρκετά σημαντικό σημείο του βίντεο, κομβικό θα έλεγα, γιατί θα αναλύσουμε κάποιους νόμους στην αρχαία Ελλάδα και θα δούμε κατά πόσο ήταν η ομοφυλοφιλία κάτι το συνηθισμένο ή κάτι το οποίο κατέκριναν οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι Αθηναίοι κτλ. Πάμε λοιπόν να το αναλύσουμε. Θέλω να πιστεύω ότι πολλοί γνωρίζουμε τον νομοθέτη Σόλωνα και μερικούς από τους νόμους που είχε θέσει για την αρχαία Αθήνα. Πάμε λοιπόν να διαβάζουμε τον νόμο του Σόλωνος για τον κινεδισμό. Αν της Αθηναίος ετερήσει, με έξεστο αυτό των 9 αρχόντων γενέστε, μη δε ιεροσύνην ιερόσαστε, μη δε συνδικήσε το Δήμο, μη δε αρχήν αρχέτο μη δε μιαν,
Μήτε ένδυμον, μήτε υπερόριον, μήτε κληρωτήν, μήτε χειροτονητήν, μηδέ επικηρύκη αναποστελέστο, μηδέ γνώμην λεγέτο, μηδέ εις τα δημοτελή ιερά εισίτο, μηδέ εν τες σκηνές στα φωνοφορίες στεφανούστο, μηδέ εντός των της αγοράς περιραντηριών πορευέστο. Εάν δε ταύτα της ποιή, καταγνωσθέντος αυτού ετερήν, θανάτο ζημιούστο. Όπως καταλαβαίνετε, με άλλα λόγια, αν κάποιος Αθηναίος συνάψει σχέσεις με άλλον άνδρα, θα υποστεί τις εξής κυρώσεις. Αρχικά, δεν το επιτρέπεται να γίνει μέλος των 9 αρχόντων. Δεν μπορεί να εκλεγεί ιερέας. Δεν μπορεί να είναι συνήγορος του λαού. Και φυσικά δεν μπορεί να ασκεί εξουσία ούτε εντός ούτε εκτός της Αθήνας. Δεν μπορεί να σταλεί ως κήρυκας πολέμου. Δεν μπορεί να εκθέσει γνώμη. Δεν μπορεί να στεφανωθεί σε στεφανοφορίες. Δεν επιτρέπεται να μπει σε δημόσιους ναούς και δεν επιτρέπεται να μπαίνει στον ιερό χώρο της αγοράς. Επομένως, λέει ο Σόλωνας, όποιος λοιπόν καταδικαστεί ως ομοφυλόφιλος και ενεργήσει αντίθετα των διατάξεων του νόμου, θα τιμωρείται με θάνατο. Από τη μεριά του Σόλωνα, λοιπόν, βλέπουμε ότι η νομοθεσία ήταν αρκετά αυστηρή όσον αφορά τους ομοφυλόφιλους της αρχαίας Ελλάδος, τους κίνεδους, με άλλα λόγια, και δεν θεωρώ ότι αυτό αντικατοπτρίζει τη γνώμη πολλών που θέλουν να πιστεύουν πως στην αρχαία Αθήνα η ομοφυλοφιλία ήταν κάτι το συνήθες, κάτι το καθημερινό. Μα φυσικά γνωρίζουμε πόσο σημαντικά ήταν τα αξιώματα για τους αρχαίους Έλληνες και γνωρίζουμε επίσης πάρα πολύ καλά ότι όποιος άνδρας, Αθηναίος πολίτης τέλος πάντων, δεν μετήχε σε αυτά, θεωρούταν κατώτερος από τους υπόλοιπους και δεν ήταν μέρος του δημοκρατικού πολιτεύματος. Δεν νομίζω λοιπόν ότι κάποιος θα ήθελε να τα στερείται όλα αυτά. Πάμε τώρα στους νόμους του Πλάτωνος. Εννοητέων ότι τη θηλία και τη των αρένων φύσης κοινωνίαν ιούς της γεννήσεως, υπεριτάφτα ειδονή κατά φύσιν αποδεδώστε δοκί, αρένων δε προς άρενας ή θηλαίων προς θηλίας παραφύσιν. Δηλαδή, στα σημερινά ελληνικά. Είναι κατανοητό ότι η φύση οθεί τα θηλυκά να είναι σε επαφή με τα αρσενικά από τη γέννησή τους. Και η ειδονή σε αυτά είναι φανερό ότι έχει δοθεί σύμφωνα με τη φύση. Ενώ η επαφή των αρσενικών με τα αρσενικά και θηλυκών με τα θηλυκά είναι παραφύσιν, ενάντια στη φύση. Έλεγε επίσης ο Πλάτων ότι οι πολίτες μας δεν πρέπει να είναι κατώτεροι από τα πουλιά και πολλά άλλα είδη ζώων που γεννιούνται σε αγέλες και ζουν αζευγάρωτα, ως την ηλικία της τεκνοποιίας, αγνά και αμόλυντα από το γάμο. Αλλά όταν φτάσουν σε αυτή την ηλικία, ζευγαρώνουν αρσενικό με θηλυκό και θηλυκό με αρσενικό, σύμφωνα με τις διαθέσεις τους και για το υπόλοιπο της ζωής τους, ζουν με ευλάβεια και είναι νομοταγοί, μένοντας πιστά στις συμφωνίες που ήταν αρχή των σχέσεών τους. Βλέπουμε λοιπόν ξεκάθαρα πόσο σημαντικό ήταν το σμίξιμο μεταξύ των δύο διαφορετικών φύλων. Πάμε να δούμε τι λέει ο Σωκράτης στο έργο του Πλάτωνα Αγοργίας. Πίστευε λοιπόν ο Σωκράτης ότι ο βίος των Κινέδων είναι ευδελιρός, εσχρός και άθλιος. Έλεγε λοιπόν στον Καλικλή ότι δεν είναι ευδαίμον ο δεχόμενος οποιαδήποτε ειδονή και δεν διακρίνει στα ειδονάς, ποιε εξ αυτών είναι αγαθέ και ποιε κακέ, και μη διορίζεται των ειδονών οποίε αγαθέ και κακέ. Επίσης, θέλω σε αυτό το σημείο να αναφέρω τον σημαντικό μύθο περί του θέματος όσον αφορά τον Δία και την ντροπή. Είναι ένας από τους μύθους του Αισόπου. Ο Δίας και η ντροπή, λοιπόν. Ο Δίας, πλάθοντας τους ανθρώπους, έβαλε μέσα τους διάφορες ψυχικές αρετές και μόνο την ντροπή λησμόνησε να βάλει. Γι' αυτό, μην έχοντας άλλο δρόμο να την τοποθετήσει, την πρόσταξε να μπει από τον πισινό των ανθρώπων. Εκείνη αρχικά αρνήθηκε και διαμαρτυρήθηκε για την προσβολή. Επειδή όμως ο Δίας τη ζόρισε πολύ, είπε: «Ας είναι, θα μπω», με τον όρο ότι από εκεί δεν θα μπει ο έρωτας, γιατί αν τύχει και μπει, εγώ θα βγω αμέσως. Ένας τέτοιος μύθος λοιπόν του Αισόπου, που όλοι γνωρίζουμε τα ηθικά διδάγματα που έκρυβαν οι μύθοι του Αισόπου, αποδεικνύει το γεγονός ότι η σαρκική απολαβή ενός ομοφυλοφιλικού έρωτα δεν ήταν κάτι το θεμιτό. Εντάξει, έπεσε λίγο ήλιος, γενικά αργό λίγο σε αυτό το βίντεο γιατί έχω αρκετά να πω. Λέει λοιπόν και ο Πλούταρχος: ο ψυχικός δεσμός μεταξύ δύο νέων δεν είχε καμία σχέση με τις σωματικές επαφές και εστερείτο τα πολιτικά του δικαιώματα δυνάμει νόμου όποιος προσπαθούσε να σελγίσει εις βάρος άλλου. Και επίσης, ανάλογη μαρτυρία καταθέτει και ο Μάξιμος ο Τύριος στο έργο του Διαλέξεις. Θαυμάζει κάποιος άνδρας Σπαρτιάτης έναν έφηβο λάκωνα, αλλά τον θαυμάζει μόνον όπως θαυμάζουμε ένα πολύ όμορφο άγαλμα, διότι η σωματική απόλαυση που προέρχεται από την ύβρη δεν επιτρέπεται μεταξύ τους. Και τέλος, η μαρτυρία του Ελιανού στο έργο του Ποικίλη Ιστορία λέει πως ο Σπαρτιατικός έρωτας δεν είχε σχέση με αισχρότητες. Εάν ποτέ κάποιος έφηβος επεχείρησε να σελγίσει εις βάρος άλλου, δεν συνέφερε σε κανέναν από τους δύο να καταντροπιάσουν τη Σπάρτη. Σε τέτοια περίπτωση, ή εξορίστηκαν ή και κάτι χειρότερο. Έχασαν τη ζωή τους. Είναι κάτι που, όπως βλέπουμε, ακολουθούνταν από μια αρνητική αντιμετώπιση, μια αρνητική εντύπωση και άσχημες ποινές. Επομένως, δεν ήταν τόσο σύνηθες όσο θέλουμε να λέμε ότι ήταν, χλευάζοντας τους αρχαίους Έλληνες κτλ. Για την ανδρεία τους. Για όσους χλευάζουν τους αρχαίους Έλληνες και αμφισβητούν
το κατά πόσο ήταν άντρες ή όχι, έχω να πω ότι πρώτον, ποιο είναι το πρόβλημα ακόμη και αν ήταν ομοφυλόφιλοι, που δεν ήταν οι περισσότεροι, αλλά από τη στιγμή που έκαναν όσα ανδραγαθήματα έκαναν, είναι πιο πολλοί άνδρες από όλους εσάς που λέτε ότι είστε. Επίσης, ο έρωτας ήταν πνευματικός, επομένως, ακόμη και αν υπήρχε έρωτας τέτοιου είδους, ήταν στο μυαλό και στο πνεύμα και όχι στη σάρκα και το κορμί, όπως θέλουμε να λέμε σήμερα. Μην παρεξηγηθώ από το ανδρικό κοινό μου που είστε και περισσότεροι από τις γυναίκες. Λέει λοιπόν ο James Davidson όσον αφορά την παιδεραστία στην αρχαία Ελλάδα. Η άποψή μου, λέει, είναι ότι τα κείμενα δεν αντιφάσκουν. Οι Έλληνες ήταν ασυνήθιστα προστατευτικοί όσον αφορά τους γιους τους. Στην Αθήνα οι εύποροι είχαν δούλους, τους παιδαγωγούς, που συνόδευαν και επέβλεπαν τα αγόρια κάτω των 18 ετών. Εκτιμώ ότι τα αγγεία δηλαδή εννοεί αυτά τα οποία δείχνουν ομοφυλοφιλικές σκηνές, έρωτα κτλ. Δείχνουν τι δεν έπρεπε να κάνουν αυτά τα αγόρια, τι δεν ήταν αποδεκτό από την κοινωνία. Λέγοντας ότι οι Έλληνες δεν ήταν παιδόφιλοι, δέχτηκα πολύ κριτική, λέει ο ίδιος. Είναι ίσως το πιο επίμαχο ζήτημα του βιβλίου μου, γιατί αντιβαίνει σε στερεότυπες απόψεις. Πολλοί ετεροφιλόφιλοι πιστεύουν ότι είναι συνηθισμένο πράγμα οι ομοφυλόφιλοι να είναι παιδόφιλοι, και πολλοί παιδόφιλοι της σύγχρονης εποχής χρησιμοποιούν την αρχαία Ελλάδα ως παράδειγμα για να υποστηρίξουν ότι η ιστορία δεν ήταν πάντοτε εναντίον τους. Επίσης, λέει ο James Davidson ότι οι σχέσεις μεταξύ ομόφυλων ανδρών και γυναικών στην αρχαιότητα δεν ήταν απαραίτητα σεξουαλικής φύσης. Ήταν πολύπτυχες. Γενικά καταλαβαίνουμε ότι, όπως είπα και πριν, για ακόμη μια φορά, ο έρωτας στην αρχαία Ελλάδα δεν ήταν κατεξοχήν σαρκικός. Και φυσικά κυρίως όταν αναφερόμαστε σε έναν ομοφυλοφιλικό έρωτα. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη τις συνθήκες της εποχής, όπως είπα και πριν, το ιστορικό πλαίσιο. Είναι λοιπόν σημαντικό να σκεφτείτε ότι εκείνη την εποχή η μόνη δραστηριότητα των ανδρών ήταν φυσικά να ασχολούνται με τα κοινά, και η δραστηριότητα των γυναικών στην Αθήνα ήταν να βρίσκονται στο σπίτι και να κάνουν τις εργασίες του οίκου. Επομένως, ένας άνδρας ήταν πολύ πιο πιθανό να θαυμάσει έναν άλλο άνδρα για τις ιδέες του και το μυαλό του και το πνεύμα του παρά μια άλλη γυναίκα, η οποία δεν ήταν τόσο καλλιεργημένη. Όλα αυτά λοιπόν για μένα είναι απόλυτα λογικά. Είναι απόλυτα λογικό να αναπτυχθεί ένας έρωτας με τη μορφή που εξηγήσαμε ανάμεσα σε δύο άνδρες στην αρχαία Αθήνα. Είναι κάτι απόλυτα λογικό, απόλυτα φυσιολογικό για τις τότε συνθήκες, γιατί είπαμε άλλο σαρκικής φύσης έρωτας και άλλο ο έρωτας στον οποίο αναφέρεται ο Πλάτων και στο Συμπόσιο αλλά και στο Φέδρο, που τόσο χρησιμοποιείται όλοι ως πηγή για τον ομοφυλοφιλικό έρωτα. Βλέπω, εγώ ίδια τα έχω αναλύσει πάρα πολύ και τα δύο έργα. Δεν θεωρώ ότι είναι σκόπιμο να αναφέρω τώρα όλα τα αποσπάσματα, γιατί θα βγει το βίντεο τεράστιο. Αλλά τα έχω μελετήσει πάρα πολύ καλά και σε βάθος και τα δύο, και θα σας πω το εξής. Ο Πλάτων και στα δύο του έργα αναφέρει την αξία της ψυχής και την ένωση των δύο ψυχών. Δεν κοιτάει το φύλο, αλλά κοιτάει την ένωση της ψυχής, το πόσο ταυτίζεται η μία με την άλλη μορφή και το πώς θα βρεις το άλλο σου μισό σε έναν άνθρωπο ο οποίος θα είναι τόσο ίδιος με σένα και ο οποίος θα φέρει κάποια χαρακτηριστικά και γνωρίσματα τα οποία εσύ ο ίδιος πριν καν έρθει στη ζωή ήταν γραφτό να απολάβεις κάποια στιγμή στον άνθρωπό σου, στο άλλο σου μισό. Ο Πλάτων θεωρεί το σαρκικό έρωτα κατώτερο, πολύ κατώτερο του πλατωνικού έρωτα που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας ως τον έρωτα του πνεύματος. Δεν τα συγκρίνει καν. Θεωρεί ότι ο σαρκικός έρωτας είναι για κατώτερα όντα, για τα ζώα. Λοιπόν, για να κλείσω το βίντεο και να μην βγει τεράστιο, γιατί σίγουρα θα βγει λίγο πιο μεγάλο από τα συνηθισμένα, θέλω να σας πω ότι επειδή έχω μελετήσει, αποδείξεις τώρα, τόσο το Συμπόσιο, έχω και τις σημειώσεις μαζί, όσο και το Φέδρο του Πλάτωνα, γιατί τα είχα και στη σχολή μου, αλλά με ενδιαφέρει και το θέμα πάρα πολύ. Μπορώ να σας πω ότι και στα δύο έργα έκρινα πως υπάρχουν κοινά χαρακτηριστικά και ο έρωτας, σας το εγγυώμαι, στην αρχαία Ελλάδα είτε ήταν μεταξύ δύο διαφορετικών φύλων, είτε ήταν μεταξύ δύο όμοιων φύλων, πιο σπάνια μεν, αλλά ακόμη και έτσι, δεν ήταν σαρκικός έρωτας. Το εγγυώμαι, μπορεί οποιοσδήποτε να ανοίξει αυτά τα βιβλία, μπορώ να σας διαβάσω. Ενδεικτικά θα το κάνω. Μία από τις σημειώσεις που έχω κάνει από τα δύο κείμενα, για να δείτε πως πραγματικά δεν πρόκειται περί σαρκικού έρωτος και ότι ακόμη και αν υπήρχε ο ομοφυλοφιλικός έρωτας στην αρχαία Ελλάδα, μεταξύ Κινέδων ας πούμε, δεν θα είχε τη μορφή που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας. Οπότε είναι χάσιμο χρόνο να κατηγορούμε τους αρχαίους Έλληνες και να λέμε ήσασταν ομοφυλόφιλοι. Ακόμη και οι σημερινοί ομοφυλόφιλοι που λένε πως η ιστορία έχει αποδείξει πως υπήρχαν πάντοτε κτλ. Δεν υπάρχει λόγος να στηριζόμαστε στα σεξουαλικά χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου για να τον χαρακτηρίσουμε.
δεν υπάρχει λόγος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μιλάμε για πνεύμα, για γοητεία και θαυμασμό μεταξύ δύο όντων, όχι δύο φύλων. Δεν ήταν απλά δύο φύλλα, ήταν δύο όντα, δύο ψυχές που επικοινωνούσαν. Επομένως είναι τελείως διαφορετικό το ένα από το άλλο. Πάμε λοιπόν. Τυχαία ήρθα τώρα στη σελίδα 31 του Φέδρου, όποιος θέλει και να μελετήσει το βιβλίο που έχω, θα το βάλω στις πηγές. Λέει λοιπόν εδώ πώς, για τον Πλάτωνα, το βιβλίο μου το λέει, όχι ο Πλάτωνας, το βιβλίο μου. Για τον Πλάτωνα, η ιδιαιτερότητα της έλξης που ασκεί η παρουσία μιας ανθρώπινης μορφής συνίσταται στο ότι εξατομικεύει τη διάσταση του ωραίου, η οποία εκφράζει την προτίμηση του όντος που καταλαμβάνεται από τον έρωτα. Πρόκειται για έναν πόθο σωματικής αμεσότητας, αλλά μεταφυσικής προέλευσης. Στο βαθμό που το ερώμενο πρόσωπο είναι ο φορέας της αντανάκλασης του ιδεατού κάλους, από το οποίο γοητεύτηκε, ατενίζοντάς το η ψυχή εκείνου που ερωτεύεται, του ερώντος, κατά τη μη ένσαρκη ζωή της. Ο πρώτος αυτός προσδιορισμός της ερωτικής συγκίνησης υποβάλλει τον προσανατολισμό της πλατωνικής προβληματικής. Ο οντολογικός πυρήνας του ερωτικού φαινομένου θα πρέπει να αναζητηθεί σε ένα χώρο υπερβατικότητας, όπου η ατομική ψυχή, αυτονομημένη από την υλικότητα του σώματος, έλκεται από τη θέα της ιδεατής ομορφιάς. Έτσι εκδηλώνεται πρωτογενώς η ορμή προς το κάλος. Όλο αυτό είναι μια διαδικασία που γίνεται, όπως λέει και εδώ, μέσω της ψυχής. Θέλω για το τέλος να χρησιμοποιήσω ένα κείμενο που διάβασα πρόσφατα στην ιστοσελίδα Εθνικών Κράτος όσον αφορά το Μέγα Αλέξανδρο και αποδεικνύει το γεγονός ότι δεν ήταν ομοφυλόφιλος όπως και αυτός εσφαλμένα κατηγορείται πως ήταν. Και θα διαβάσω πολύ σύντομα το κείμενο αυτό. Όταν ο Φιλόξενος, ο αρχηγός των παραθαλάσσιων δυνάμεων, του έγραψε, του Αλεξάνδρου, πως ήταν κοντά του κάποιος Θεόδωρος από τον Τάραντα και πουλάει δύο πολύ όμορφα αγόρια και ήθελε να μάθει αν θα τα αγόραζε, οργίστηκε πολύ και φώναζε πολλές φορές τους φίλους του, ρωτώντας τι αισχρό είχε μάθει γι' αυτόν μέχρι τώρα ο Φιλόξενος, έτσι που να τον προσβάλλει με τέτοιες ξεδιάντροπες προτάσεις. Και τον ίδιο τον Φιλόξενο, επιτιμώντας τον έντονα σε γράμμα του, τον διέταξε να ξεφορτωθεί τον Θεόδωρο και το εμπορευμά του. Μάλιστα, μάλωσε αυστηρά τον Άγνονα που έγραψε πως ήθελε να αγοράσει και να του φέρει τον Κροβύλο που ήταν φημισμένο στην Κόρινθο. Ο Πλάτων πίστευε πως ο έρωτας μεταξύ δύο ανθρώπων είχε να κάνει με την πραγμάτωση της αθανασίας, είχε να κάνει με την πορεία τους προς την αθανασία. Πίστευε πως ο έρωτας είναι ο μοναδικός τρόπος ένας άνθρωπος να φτάσει στην αθανασία, καθώς μέσω της αναπαραγωγής δημιουργεί απογόνους. Και έτσι το DNA μένει και συνεχίζεται, εξελίσσεται και επιτυγχάνεται η αθανασία. Είναι ο μόνος τρόπος, η μόνη οδός μέσω της οποίας κατά τον Πλάτωνα ο άνθρωπος μπορεί να μείνει αθάνατος. Και φυσικά οι δύο ψυχές να ενωθούν και να δημιουργήσουν κάτι πάρα πολύ όμορφο. Θα αφήσω όλα τα στοιχεία και τις πηγές που χρησιμοποίησα σε αυτό το βίντεο στην περιγραφή κάτω και ελπίζω να σας αρέσει αυτό το θέμα. Τι να πω. Νύχτωσε, έχασα το φως. Είμαι λίγο πιο σκοτεινή, ελπίζω να μην πειράζει και ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου, εάν μείνατε μαζί μου μέχρι το τέλος. Ελπίζω να σας απέδειξα ότι τόσο ο Μέγας Αλέξανδρος όσο και γενικότερα οι αρχαίοι Έλληνες δεν είχαν την ομοφυλοφιλία στο μυαλό τους όπως την έχουμε εμείς σήμερα και θα αναφέρω οποιαδήποτε πηγή χρησιμοποίησα στην περιγραφή κάτω για να μπορείτε και εσείς οι ίδιοι να κάνετε την έρευνά σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη και που βλέπω ότι είστε πιστοί ακόλουθοι με την όμορφη σημασία της λέξης, δεν εννοώ ότι είστε πιόνια μου. Δεν το θέλω καν αυτό. Θέλω απλά να είστε δίπλα μου και να είστε ενεργοί, να λέτε τη γνώμη σας και να αλληλεπιδρούμε. Ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ.